Στο γνωστό πεζοδρόμιο, καλησπέρα. Για κάτσε λίγο φίλε, το γνωστό πεζοδρόμιο. Ζώντες εδώ, ζώντες εκεί, ζώντες παρακάτω. Στο γνωστό πεζοδρόμιο. Εδώ στο Μπουρνάζι. Ζώντες, ζώντες, ζώντες και φύγαν και 5-6 ακόμα. Ζώντες, μαυράκι. Να και ο πράσινος πάνθυρας. Εδώ AliExpress. Στο γνωστό πεζοδρόμιο. Πάμε. Ζώντες. Ζώντες. Ζώντες παντού. Ζώντες στο γνωστό πεζοδρόμιο, παιδιά. Εδώ ο κύριος τηλεφωνητής. Στο γνωστό πεζοδρόμιο. Ρυθμίσεις παντού. Να και το εδώ, τι είναι, κάπα. Και τηλέφωνα σηκώνουμε από τα Σηκώνουμε και τηλέφωνα, παιδιά, από εγκινήσει. Να και ο Batman, εδώ. Και ο Batman. Το μητάκι θα το βάλω, το έχω πάει στο βαφείο. Λοιπόν, αυτά. Αυτά, εδώ. Όλοι οι πεζοδρομιάκες, εδώ. Το Μπουρνάζ γέννησε ζώντες. Οχ.